πιο συναρπαστικό κομμάτι του να δουλεύει στον χώρο της τεχνολογίας είναι ότι βρίσκεσαι στο επίκεντρο όλων των καινούριων τεχνολογικών εξελίξεων. Έχω την ευκαιρία να δουλέψω με άτομα πραγματικά από όλον τον κόσμο, να μπορέσω να μάθω περισσότερα πράγματα όσον αφορά την δουλειά μου, τα άτομα γύρω μου, αλλά ακόμα και το fintech σαν industry με το οποίο ασχολείται η εταιρεία. Η Exness είναι μια πολλά διαφορετική εταιρεία. Είμαι πάρα πολλά χαρούμενη που μπορώ και δουλεύω σε μια εταιρεία σαν την Exness. Ποτέ δεν μένει στάσιμο. Η τεχνολογία γενικά αναπτύσσεται, άρα όταν δουλεύει σε μια εταιρεία σαν την Exness, πρέπει και εσύ να αναπτύσσεσαι με την τεχνολογία. Κατά έναν τρόπο ήξερα πάντα ότι θα ασχοληθώ με τους υπολογιστές και την τεχνολογία γενικότερα. Ήταν απλά η φυσική εξέλιξη των πραγμάτων. Όταν ήμουν 10 χρονών, ο πατέρας μου είχε αγοράσει τον πρώτο μου υπολογιστή. Ήταν κάτι εκπληκτικό για μένα. Πήγαινα μαζί με τον θείο μου και τον βοηθούσα στη δουλειά του που ήταν τεχνικός δικτύο. Όμως δεν μου ήταν αρκετό και έτσι με τα χρόνια αναζήτησα διάφορες δουλειές όπου τελικά κατέληξα να δουλεύω στην Exness σαν προγραμματιστής στη γλώσσα Python. Είμαι στην Exness, στο Talent Acquisition Team και είμαι υπεύθυνη για να προσλαμβάνω διάφορα ταλαντούχα άτομα για την εταιρεία. Ήθελα να γίνω δικηγόρος, αλλά τα πράγματα κατέληξαν σε εντελώς διαφορετική πορεία. Μετακόμισα στο Λονδίνο, όπου ξεκίνησα διάφορες συνεντεύξεις και κατάλαβα σύντομα το πάθος που είχα για το recruitment και τις προσλήψεις γενικότερα. Όταν ήμουν μικρή, βασικά, όταν με ρωτούσαν τι ήθελα να γίνω όταν μεγαλώσω, πάντα έλεγα ότι ήθελα να γίνω η πρώτη γυναίκα πρόεδρος της Δημοκρατίας. Ναι. Σαν επαγγελματίας της πληροφορικής, θα ήθελα να δω την Κύπρο σιγά σιγά να μετατρέπεται σε έναν κόμβο τεχνολογίας τόσο για την περιοχή όσο και για την ευρύτερη περιοχή της Ευρώπης. Νομίζω, αν καταφέρουμε να προσελκύσουμε ξένες εταιρείες να έρθουν στην Κύπρο, καταρχήν θα βοηθήσουν την τοπική οικονομία, αλλά και επίσης θα βοηθήσουν τους τοπικούς επαγγελματίες να βελτιωθούν ακόμα περισσότερο με την μεταφορά της τεχνογνωσίας τους. Αν δούμε την Κύπρο πριν 10 χρόνια παραπάνω, πιστεύαμε ότι το μέλλον της Κύπρου όσον αφορά την οικονομία ήταν να βασιζόμαστε στον τουρισμό, στα ναυτιλιακά. Αλλά πλέον νομίζω ξεφύγαμε από αυτήν την ιδέα γιατί βλέπουμε ότι μεγάλοι κολοσσοί της τεχνολογίας διαλέγουν την Κύπρο για να είναι το center των επιχειρήσεων τους. Και πιστεύω ότι η Κύπρος εξελίσσεται παραπάνω στην τεχνολογία και στην καινοτομία. Ειδικά η Λεμεσός, πιστεύω ότι δεν υστερεί τίποτε από ένα Silicon Valley στην Αμερική και πολύ εύκολα θα μπορούσαμε να γίνουμε το Silicon Valley της Μέσης Ανατολής στα επόμενα 5 χρόνια σίγουρα. Αν θα έδινα μια συμβουλή στο 16χρονο εαυτό μου, νομίζω θα ήταν η συμβουλή να μην ανησυχώ τόσο πολύ για το τι θα σπουδάσω, γιατί στο τέλος θεωρώ ότι δεν είναι κάτι το οποίο πρέπει να καθορίζει την καριέρα σου στο μέλλον. Το τι θα συμβούλευα το 16χρονο εαυτό μου είναι να μην φοβάται, να πάρει ρίσκα, να είναι πιο θαραλέα η Στέλλα και να μην φοβάται την αποτυχία. Στο 16χρονο εαυτό μου θα έλεγα μη συμβιβάζεσαι, να κυνηγήσεις ό,τι ευκαιρίες παρουσιαστούν στον δρόμο σου, να ονειρεύεσαι και στο τέλος όλα θα είναι μια χαρά.